Και μην αναφέρεστε στο θέμα της στέγασης, κύριε Λουκαΐδη, γιατί αν υπάρχει πρόβλημα στη στέγαση, οφείλεται κυρίως στις χιλιάδες οικονομικούς μετανάστες, τους οποίους βαφτίσατε πολιτικούς πρόσφυγες, δείχνοντας τους τα παραθυράκια του νόμου. Θεωρείτε ότι αυτοί δεν πρέπει να στεγαστούν? Όταν δώσαμε όλα τα οικονομικά κίνητρα των 2 και 2.500 ευρώ μετρητά σε οικονομικούς μετανάστες, 3-4 χρόνια στην αρχή ασύλου, 3-4 στην αναθεωρητική αρχή ασύλου και 3-4 στο ανώτατο δικαστήριο, επί 10 ή 12 χρόνια πληρώναμε κάποιους οι οποίοι δεν ήταν πολιτικοί πρόσφυγες αλλά οικονομικοί μετανάστες. Αυτόν εξυπηρετούσε την πολιτική σας. Όλοι αυτοί όμως, μαζί με τους 1.700 τότε που πολιτογραφήσατε Κύπριους Παλαιστίνιους από το Ιράκ, τους οποίους επίσης πρέπει να στεγάσουμε, και όλες τις άλλες πολιτικές που οδήγησαν στην κεντρομόλων των ξένων στην Κύπρο που εφαρμόζεται, όλοι αυτοί πρέπει να στεγαστούν. Και για να στεγαστούν αυτοί, αντιλαμβάνεστε ότι ανεβάζουν δραματικά το ύψος των ενοικίων. Αλλά τώρα υπάρχουν άλλα προβλήματα και έχουμε ξεχυλώσει τις ευρωπαϊκές οδηγίες, κύριε Πρόεδρε, ενσυνείδητα. Υπάρχει αμφιβολία ότι σήμερα αυτοί που έρχονται με συστάσεις από τις χώρες τους και δεν είναι πολιτικοί πρόσφυγες, όταν τους συστήνει η χώρα τους, όταν τους δίνει έγγραφα, έρχονται και ως εργάτες και στις 2 μέρες ζητούν πολιτικό άσυλο. Άσυλο. Έμαθαν το κόλπο. Και υπάρχει αμφιβολία ότι επί προηγούμενης κυβερνήσεως, όταν δίναμε οικονομικά κίνητρα συγκεκριμένα, υπήρχαν και 2 δημόσιοι υπάλληλοι. Και πέστε μου πόσοι δημόσιοι υπάλληλοι, κύριε Πρόεδρε, έχουν εγκαταλείψει τις εργασίες τους. Ο ένας ήταν του Γραφείου Ευημερίας λειτουργός. Ο άλλος ήταν στην Γενική Εισαγγελία. Οι άλλοι, μάλλον, ήταν στην Γενική Εισαγγελία λειτουργός. Ξέρετε πολλούς που έχουν εγκαταλείψει τις δουλειές τους στη δημόσια υπηρεσία, ανώτερες θέσεις, για να δημιουργήσουν τον Κίσα και να έχουν εισοδήματα από εκεί. Και αυτός είναι ο κύριος Πολυκάρπου και η κυρία του, τους οποίους τότε στήριζε, αν ενθυμίστε πάρα πολύ καλά, ο τότε Υπουργός Εσωτερικών. Νομίζω να μην αναφερόμαστε σε ονόματα. Πληρώσαμε πολλά εκατομμύρια, αυτός ο λαός και ο φορολογούμενος, όχι σε δικαιούχους, γιατί πρώτοι προστατεύουμε τα ανθρώπινα δικαιώματα και τις ευρωπαϊκές οδηγίες. Μέσα αυτούς που έκαναν κόλπο, για να παραμείνουν στην Κύπρο, ενώ δεν ήταν πολιτικοί πρόσφυγες, 10 και 12 χρόνια εκμεταλλευόμενοι το σύστημα και εκμεταλλευόμενοι τα παραθυράκια που τους άνοιγαν κάποιοι επιτίδιοι. Δεν θα απαντήσω τίποτα επί της ουσίας, κύριε Πρόεδρε, αλλά επειδή νομίζω ότι γινόμαστε όλοι συνένοχοι, εάν κάποιος συνάδελφος αναφέρεται με αυτόν τον, επιτρέψτε μου να πω, απαράδεκτον έως ανήθικον τρόπο για ακτιβιστές, ενώπιον της Ολομέλειας σιωπούμε. Και ο λόγος που έχω πάρει τον λόγο είναι για να πω ξανά ότι στο Συμβούλιο της Ευρώπης αυτές τις οργανώσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων των ακτιβιστών τους έχουμε ως τους καλύτερους συνεργάτες και μόνο σε δικτατορικά καθεστώτα, φασιστικά, είναι που βρίσκουμε μια παρόμοια αντιμετώπιση απέναντι σε αυτές τις οργανώσεις και τα οργανωμένα σύνολα. Εάν κάποιος έχει στοιχεία για διάπραξη ποινικών αδικημάτων, διότι περί αυτού πρόκειται, είχε και έχει υποχρέωση να τα καταθέτει για να οδηγηθούν στη δικαιοσύνη όποιοι έχουν πιθανώς ευθύνες. Διαφορετικά είναι, εκτός από όλα όσα ανέφερα, και κοινός συκοφάντης.